Βρίσκονται στα ίχνη ενός λιονταριού που επιτίθεται σε ανθρώπους και ήδη έχει σκοτώσει έναν κυνηγό. Το εντοπίζουν ανάμεσα σε θάμνους, από όπου το άγριο ζώο παρακολουθεί τις κινήσεις τους. Καθώς παίρνουν θέση, το λιοντάρι τους προειδοποιεί. Wait. Just wait. Ο αρχηγός Μπράιαν Γκάλεϊ ετοιμάζεται να δώσει τέλος στη βασιλεία του τρόμου του λιονταριού. Το λιοντάρι τον κοιτά, άφοβα. Αυτό σημαδεύει και πετυχαίνει το στόχο του. Όμως ο πυροβολισμός του Γκάλεϊ δεν σκοτώνει το ζώο. Αντίθετα προκαλεί την οργή του. Με ταχύτητα 80 χιλιόμετρων την ώρα, το ζώο κυνηγά τον Γκάλεϊ, γλιτώνοντας από τους πυροβολισμούς του. Καθώς το λιοντάρι πηδά για να τον αρπάξει από το λαιμό, ο κυνηγός πυροβολεί και πάλι. Το πληγωμένο ελουροειδές πέφτει στο έδαφος. Πληγώθηκε, αλλά δεν έχει πεθάνει. Το πληγωμένο ζώο δέχεται άλλη μια σφαίρα. Τελικά ο Γκάλεϊ δίνει τη χαριστική βολή. Με τον αντίπαλό του νεκρό, ο Γκάλεϊ συνειδητοποιεί πόσο κοντά βρέθηκε στο να γίνει αυτό το θύμα. I was told that this lion very likely would attack us, maybe without any provocation. Ήταν έτοιμος για μάχη, αλλά δεν ήξερε πόση αντίσταση θα έδειχνε ο αντίπαλός του. I shot him to the shoulder and it knocked him completely over. I'm thinking to myself at this point, that's it. Έμεινε έκπληκτος όταν το λιοντάρι ξανασηκώθηκε. This lion just had no fear. Literally looked around a little bit, looked at me, squinted, licked his lips once and let out a roar, and here he came. I know that I can't afford to miss this shot. Whatever happens, I gotta shoot this shot into this lion's head. I saw the paw come and grab me. I remember thinking, one split second, he's got me. Όμως ο πυροβολισμός του κυνηγού είναι θανατηφόρος, διαλύοντας το κρανίο του λιονταριού. Βαλσάμωσε το λιοντάρι δολοφόνο και τώρα το έχει στο σπίτι του. Ένα ενθύμιο της ημέρας που ο βασιλιάς των ζώων σχεδόν του επέβαλε τη θανατική ποινή. Είναι μέσα στη φύση τους. Όταν απειλούνται ή φοβούνται, η μόνη αντίδραση που ξέρουν είναι σκότωσε ή πέθανε. Κι όσο και να τα γνωρίζουμε ή να προσπαθούμε να τα εξημερώσουμε, ποτέ δεν θα μπορέσουμε να ελέγξουμε τα ζώα όταν αγριεύουν. Δείτε μας την επόμενη φορά για περισσότερα από τα πιο